Καλησπέρα παιδιά, εδώ Vexrain με τον φίλο μας στο Gookimon, σίγουρα τον ξέρετε από άλλα βίντεο, μη μου τώρα στα τέτοια. Παίζουμε Bed Wars, ναι, επέστρεψα στο κανάλι μου μετά από τόσο καιρό. Έχω και handcam επίσης και είπαμε να παίξουμε μαζί λίγα Bed Wars. Πες γεια. Καληνύχτα. Τι καληνύχτα ρε. Συγχωρέστε τον, είναι λίγο βλάκας. Νούσα. Μιλάει αυτός που δεν ξέρει κάτι είναι τα κρύπτο. Μπρο, γιατί να ασχοληθώ με κρύπτο, μπρο. Είμαι ακόμη έφηβος. Γιατί μου κρύπτο, γιατί μου είναι μπρο. Σκάσε να τσακώνεις, έρχονται οι ping. Τι σκάσε να τσακώνεσαι. Ωραία. Δεν ξέρεις γραμματική. Μια χαρά ξέρω γραμματική. Γιατί μόνο σου τσακώνεσαι. Εσύ λες σκάσε να τσακώνεσαι. Δηλαδή υπάρχει τώρα αυτή η λέξη. Η δασκάλα μου θα σε βρίσει. Ναι, γιατί τσακώνεσαι μόνος σου γι' αυτό. Πού Μπρικ. Αλλά Πώς έφαγα... πέθανες. Μπρο, ήμουνα 3 χάρτς. Τι μου λες τώρα. Πάρε εδώ iron. Μπρο, τα έχεις πάρει όλα τα iron. Τι λες φέρε εδώ iron. Έχω μόνο 2. Πάρε εδώ iron, δεν προείπα. Πάρε είπες. Κάνε γρήγορα. Ξέμεινα από blocks. Τι να κάνουμε ρε φίλε, αν μου τα παίρνεις όλα τα iron. Θέλεις και τέλειες υποτίθεται, αλλά δεν θα σου πρότεινα να το κάνεις στο παιχνίδι. Ήξερα τέλει, ήξερα τέλει. Δηλαδή το Telly Bridge δεν είναι, λες και κάνεις ποδήλατο. Όχι, το ποδήλατο είναι πολύ πιο εύκολο. Τι κάνεις ρε κούβλο. Hey! Θα σου στείλω κανένα νιου, πρόσεχε. Ναι, σιγά που θα το πατήσω. Αυτός παιδιά μου στέλνει news με crypto, Mr. Beast coming και τέτοια για να το πατήσω. Ναι, γιατί θέλω να το κάνω πλάκα. Πλάκα, ωραία πλάκα, να πατήσω ξέρω εγώ τον κολοϊό σου και να πάθω εγώ ιό. Δικός μου είναι ο γιος σου, όχι δικός σου. Χακάρει ένας εντωμεταξύ. Οκ. Πότε πήρε sharpness. Πριν 3 δευτερόλεπτα. Οι red εδώ πέρα τι κάνουν, αλλάζουνε, όχι για πολύ, πάω να τους πάω στο κρεβάτι. Έχουμε έναν hacker εδώ πέρα, να ξέρεις, πρέπει να τον φάμε. Να κάνεις πίσω όταν σου πω. Κάνε πίσω. Έλα πίσω ρε, να ρίξω να κάνω fireball jump. Πιο πίσω ρε. Κίνδυνος! Σπάς! Εννοείται! Είσαι βλάκας! Wow, W blip. Χακάρι ωραία. Δεν ξέρω πώς τον έκανα φλόρες πριν, αλλά έγινε ένα λίγο. Με φάγε. Μπρο, χακάρει και ο Green, να ξέρεις. Και εσύ σταμάτα να μου παίρνεις τα πάντα από το generator, επιτέλους. Σου τα δίνω μετά. Τώρα μου τα έδωσες. Ο Green είναι εδώ. Θα τον κάνω trap. Αυτός χακάρει, να ξέρεις. Έχει ένα... Το πλάτσαρα! Νομίζεις. Έχει το κλασικό villager skin για να καταλάβεις τι μου πει. Ναι! Rip bro. Ό,τι του κάναμε. Ναι, πάει. Να κάνει και πολύ κιόλας. Τον έφαγα όμως. Εμένα με έριξε από 8 μπλοκ μακριά. Σου πήρα ξανά όλο το generator. Εντάξει, είχε generator όμως σε άλλη ομάδα, οπότε... Έχουν μείνει μόνο 2 ομάδες. Έλα, το έχουμε. Γρήγορα πήγε αυτό. Λες να εφαρμόσουμε κάποια traps. Ψήσου να κάνουμε traps. Καλά είμαι trapper, αλλά κάτσε θα τους κάνουμε ένα κλασικό.
Να τους κάνουμε... Έρχομαι στη βάση που είσαι εκεί, να κάνουμε τέτοιο. Να κάνουμε ένα head hitter trap. Θα τους κάνω ένα OG trap, μισό. Κάποιον άκουσα. Α! Δεν με τρόμαξες ρε. Τι να σου κάνω, άνθρωπε. Έχουν μείνει 3 ομάδες. Ωραία. Οι καλάντερς πόσο κάνουνε? 4 iron, μια χαρά. Θα σου δείξω εγώ, εδώ. Θέλω κάποιο straight bridge. Εσύ δεν είσαι straight. Τέλος πάντων. Τι λες ρε πως... Το παιδί είναι ηλίθιο. Και τι μας είπες τώρα? Α, το ξέρει. Πήρα protection. Nice. Πήρα iron armor. Πρέπει να πήρα όλο το μενού, τι πήρες? Πήρα τα χρήσιμα. Έκανα ένα τέλειο clutch. Πάει το με παιδί. τη όλα. Trap triggered. Εντάξει, σκότωσα έναν όμως. Το κλεβάτι μας ακόμα να το σπάσει. Είναι τώρα sudden death, είναι τώρα sudden death. Και αυτός ο φίλος που ήρθε σπίτι μου σήμερα... Πες μου... Oh, you stupid nini, you stupid nini. Τώρα πρέπει να... Τώρα υποτίθεται ότι πρέπει να το κλατσάρω αυτό μόνος μου. Δεν είναι καν δύσκολο ρε. Δεν μπορώ... Είναι ένα V3. Σκάει ένα V2 αν κάνουν τη map. Αλλά δεν νομίζω. Να. Τι στόχο έχεις? Προσπάθησα να τον τρομάξω. Γιατί δεν τον τρως αυτό το τρομάζεις κιόλας? Άντε πιάσω. Πάει. Νίκησαμε. Να. Λοιπόν, είμαστε στο δεύτερο game και ναι, θα επιχειρήσουμε τα traps. Head hitter time. Justin Bieber time. Ακούς Justin Bieber. Ο Green που έχει φτάσει, είναι στην άλλη μεριά του map. Έχεις 40 iron. Όχι. Πόσο Έρχονται έχεις? σε εμάς. Γιατί σε εμάς? Τι σας φταίξαμε ρε κοπρόσκυλα? Γιατί υπάρχουμε. Πηγαίνεις πάνω, πηγαίνω κάτω. Ή ανάποδα. Τι? Μόλις έφυγα όλο το health από πόντα μας σχεδόν. You're stupid! Yes you are. Κάτσε μου φέρετε. Δεν μου έχεις πάρει ξανά άλλο το generator. Μου το έχεις. Πάει το κρεβάτι τους. Μου με ρίξανε. Δεν έχουμε κρεβάτι. Άκου τι θα κάνει. Πάλι μου πήρε το generator εδώ. Not my problem. Σκάσε ρε μπρο. Δεν είναι εδώ αγγλικά. Έχεις iron. Όχι. Αλλά Δεν έχεις. έχω iron ρε μπρο, μου το πήρες όλο. Δείτε τις βάσεις. Πάει ένας. Σκότωσα Rip. τον έναν. Ωραία μπρο. Να κάνουμε κανένα live stream Bedwars. Καλή Ναι. ιδέα. Ο Μπρο έβγαλε την ιδέα από τον εαυτό του και λέει πως είναι καλή ιδέα. Γιατί όχι ρε μπρο, τι... Rip. Τι είναι ο στόχος σου? Αυτός. Τον έφαγα. The green has been eliminated. Είχε 4 diamonds. Μπορώ να πάρω sharpness, iron Πάρε. armor, τέτοιο, fireball, blocks, TNT.
Έχεις gold. Τώρα όχι. You bro look like. Ναι, πήρα, by the way, πήρα τέτοιο Iron Armor και δεν έχει πάρει ακόμη. Ναι, γιατί μου κλείψες το generator. Δεν σου κλέψε το generator, τα έχει ο άλλος. Α, Λοιπόν, βίντεο επικό moment. Πάει το κρεβάτι του. Πάει κι αυτός. Σκότωσα έναν και έσπασε το κρεβάτι του. Πάλι μου πήρε το generator. δώσε μου gold. Θέλω 3 gold, ρε bro. Ένα έχω. Σχεδόν φτάσαμε, μάλλον ένα θέλω. Generator. Give me one more. Give me one more, please. Δεν Give me έχω, one ρε. more. Δεν έχω, ρε. Generator. Στο generator λέω, Όχι, σε έπεσα σένα. κάτω. Και είχα και 3 diamonds. Thank you. Σε ποιον πάμε, Aqua. Όχι, I guess. ο Aqua πέθανε. Μπρο, δεν έχουμε κάνει κανένα trap. Να κάνουμε trap τους Aqua. Τον Aqua τον τελευταίο. Ναι, είναι εκεί, αλλά κάτσε, πρέπει να στήσουμε μια ευθεία γέφυρα πρώτα. Τι φτιάχνω εγώ. Στα diamonds. Οκ. Στείλω μια ευθεία γέφυρα. Έπεσα κάτω, σαν το Silverfish σου. Πώς έπεσα σε head hitter trap ενώ πάτησα space. Μπορείς να μου πεις. I do not have a choice. Τι. Έφτιαξα το trap. Μπράβο, έπεσες και μέσα του. Μα πώς έπεσα μέσα του, αφού πάτησα space. Μου κλείψεις και το generator. Το κλέβεις όλη την ώρα, μπρο. Α, δεν πειράζει, έχω 30 iron εδώ μέσα. Πήγα να πέσω στο κενό με 3 diamonds πάλι. Το 3 είναι ο γκαντέμικός μου αριθμός. Είσαι level 5. Ό,τι level είμαι. Level 6. Το μεγαλύτερο level από σένα. Για γράψε μια κάτι στο chat. Είσαι Bed Wars Star 5, εγώ είμαι Bed Wars Star 3. Okay. Περιμένουμε. Α, εδώ είναι το head hitter. Ρε, δεν φτιάχνεται έτσι το head hitter. Από εκεί πρέπει να έρθει όμως. Για να πέσει. Κάτι κάναμε λάθος εδώ. Ξέρω, ναι. Έτσι πρέπει να είναι. Okay. Δεν νομίζω να πέσει κανείς για το head hitter, αλλά... Στα βίντεο του Q Bed Wars πέσανε πολλά άτομα. Βλέπει πολύ του Bedwars, bro. Με τρώει χακάρι, ο κόκκινος χακάρι, ο red χακάρι. Να τον οδηγήσω στο trap. Το clip της ημέρας. Το clip της ημέρας. Και εγώ το κάνω και ένα report. Τι! Από πού εμφανίστηκε ο άλλος? Please να πέσει το trap. Please να πέσει το trap. Άλλη μου πήρε το generator. Πού είσαι? Έπεσα στο head hitter. Έπεσα στο head hitter και ήταν final kill. Ήταν final kill. Ήταν final kill, ρε παιδιά. Ήταν final kill. Να, μπρο, να. Πώς έπεσε για αυτό το trap? Είναι από τα πιο παλιά traps. Σαν εμένα, είμαι παλιός, είμαι ο G. Ο G's. Yeah, από το 2021 είσαι, εγώ είμαι από το 2018. Ναι, not problem.
Ωραία. Χρειαζόμαστε. Έχεις 12 gold. Όχι, ξέρεις τι έχω. Protection 2. Nice. Πήγαινε λίγο σε εκείνο το generator και φέραμε τον gold. Το κλιπ της ημέρας. Πάνε εσύ ρε μπρο. Μπα, βαριέμαι. Βαριέσαι να Γιατί κάνεις έχω τα πάρα πράγματα. πολλά material. Είμαι ατσούμπαλος στα bedwood. Πέφτω συνέχεια, οπότε αν πέσω δεν τους θεώ. Θα πάρω έναν red όποιον έχει ξέρω εγώ εδώ το mid και θα τον οδηγήσω στο head hitter. Μπορεί να γίνω ο πιο σπαστικός άνθρωπος του κόσμου. Εμείς οι δύο έχουμε μείνει μόνο ρε και είμαι πολύ κοντά στο defend τους. Μπορεί να είμαι σπαστικός με αυτό που πρόκειται να κάνω. Αλλά εντάξει. Λεπτομέρειες. Με ρίξανε κάτω. Εδώ, εσύ φεύγεις χωρίς εμένα ρε μπρο όλη την ώρα. Όχι είναι level 1, είναι σπαστικός. Έλα πάμε. Έλα εδώ. Bridge up. Κάνε bridge up. Να έρθω σε σένα. Νομίζω θέλω λίγο βοήθεια εδώ πέρα. Ναι. Έρχεται βοήθεια από αέρος. Αλλά δεν πειράζει, έρθει τώρα. Μπράβο. Το φάγα. Ναι. Για δώσω μου μισό. Α, είναι και αυτός εδώ. Rip. Όχι rip. Μισό. Μου τελειώσαν τα arrows. Κοίτα εδώ ρε. Έλα εδώ. Πού είναι? Πάει ένας. Να το κάνουμε trap στο head hitter. Ψήσου. Ο ψημένος είμαι. Είμαι κοτόπουλο, αλλά έχω και 3 fireballs και δεν ξέρω τι να κάνω, οπότε θα του τα ρίξω έτσι κι αν πεθάνει. Έπεσα ρε μπρο, στο void. Θέλω να τον οδηγήσω στο head hitter. Ο μπρο έπεσε στο head hitter. Όχι, δεν έπεσα στο head hitter. Πού είναι? Να το εκεί. Έλα, Ναι. πάει στο head hitter. Όχι, το έμαθε. Πού είναι? Θα τον φάω, μην ανησυχείς. Έλα ρε μπρο, πώς με έφαγε. Δεν τρώει knockback. I am gonna spam this guy. Άστον, θα το φάω. Έκανε head hitter. Το έμαθε το κόλπο. Got him. What? Τον έφαγα εγώ. Πέθανε. Ναι, τον έφαγα εγώ. Από πίσω, ήρθα μπαξ. W. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Τραπάραμε ένα άτομο στο Bedwars με το head hitter, άλλα μάθανε. Επιστρέφουμε στο YouTube με άλλα βίντεο. Μπορεί να κάνουμε και live stream με αυτόν εδώ τον τυπά που προσπαθεί να με σκαμάρει με κρύπτο. Και εμείς θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Μην ξεχάσεις subscribe. Bye bye. Έλα εδώ, θα σε πάω. Όχι, φύγε από εδώ.